Το καινούριο για το Σίμω αφιερωμένο στον Κωστή. Ναι. Το έχεις ακούσει το καινούριο για το Σίμω που λέει που τους κυνηγάω και ο Κωστής? Όχι, δεν το έχω ακούσει. Θέλεις να το ακούσεις? Ναι. Λέω θα βγάλω το καινούριο κομμάτι για το Σίμω και θα είναι και η φωνή σου μέσα. Ναι, για να μην ξεχάσεις. Ναι, ξέρεις πως θα γίνει αυτό? Τέρμα. Σε ηχογραφώ κοροϊδό, γεια. Για του Σίμω που τους κυνηγάω εγώ και ο Κωστής. Αύριο το βράδυ στο Village Restaurant βγήκε καινούριος νόμος Σίμω εναντίον trendy. Μιλάτε για το είδος σας μέσα στις εκπομπές. Τα τραγούδια μου ακούνε και ανάβουνε φωτιές. Περνάω από το Σύνταγμα, τραβάω όλα τα βλέμματα. Ακούνε τα τραγούδια μου και ανάβουνε τα αίματα. Θέλετε φουντούκι, πάτε τη φουντούκα. Βάψτε τα μάτια σας, ελάτε για χαστούκα. Μέσα στις εκπομπές κάντε τις συναντήσεις. Πίσω απ' τα σποτάκια παίζουν τις ειδήσεις. Βάψε τα ματάκια σου για να γίνεις άσχημος. Όσο ακούσε εμένα γίνομαι διάσημος. Οι δικοί μου φίλοι με ευγνωμονούνε κι όλοι οι μαλάκες ψάχνουν να με βρούνε. Με λένε βασιλιά, τώρα είμαι συστημένος. Κοροϊδεύω, είμαι ευχαριστημένος. Για του Σίμω που τους κυνηγάω εγώ και ο Κωστής. Τέρμα. Ήμο με γουστάρουν που τους κοροϊδεύω. Με τραγούδια όμως τους ρεζιλεύω. Την άνοιξη οι τρέντι αφήνουνε το χρόνο. Τώρα τι θα κάνω τον ελεύθερο μου χρόνο? Για μένα είστε ίδιοι, ήμο και οι τρέντι. Ανάβουμε φωτιά, ξεσπά πάνω σε γλέντι. Άσε εδώ στον δρόμο και σένα θα σε κρίνω. Όλοι τις αποκρίες θα ντυθούνε ήμο. 2008, αόρατο ρατή, σαν να γαμάμε τη Σίμω. Βασιλιάς εκτελεστής, κουβάλες. Τι έγινε ρε έμπειρε? Εδώ ρε κόκκινο γαρίφαλο να πούμε. Τι έγινε με το κομμάτι, κυκλοφόρησε? Μόλις το βγάλα μαλάκα, εγώ σου λέω έρχομαι το σπίτι σου, κάνω να πάλι την κατέβα, πρέπει να ακούσω. Κατεβαίνω γρήγορα και να στο βάλω και πάλι. Άντε μην αργήσεις, μακάρι να πάρω απολόγια. Και να πάμε στα σχολεία για να δούμε τι γίνεται με εκείνη. Συνέχεια θα έχει όμως άμα δεν πάρουν απολόγια. Εγώ θα δείχνω πως θα πάρουν, θα πάρουνε. Τέρμα, η συνέχεια θα ξανά έρθει άμα δεν πάρουν απολόγια. Τέρμα, θα τα πούμε ρε. Κάνε να πάτε, περιμένω να κατέβω. Άντε, έλα, γεια.